Πες μου ότι δουλεύει σεζόν στη Μύκονο, χωρίς να μου πεις ότι δουλεύει σεζόν στη Μύκονο. Καλώς την. Πώς πήγε διπλοβάρδια σήμερα? Πώς το ήξερες ότι δούλευα διπλοβάρδια? Μήπως ήρθες από το μαγαζί που δουλεύω? Όχι, απλά μαντεύω. Για πες μου, πώς είναι η μέση σου? Πονάει λίγο, μάλλον από την ορθοστασία είναι. Αλλά πού το κατάλαβα? Έτυχε. Για πες μου, το κινητό σου γιατί το έχεις 2%? Με τρομάζει. Μετά από 12 ώρες δουλειά δεν πρόλαβα να το φορτίσω. Αλλά πού τα ξέρεις όλα αυτά? Εμπειρία. Και επειδή όταν μπήκε στο σουβλατζίδικο, αντί για γεια σου, κοίταξε να έχουμε άδειο τραπέζι και αναστέναξε με ανακούφιση. Εντάξει, το παραδέχομαι. Δουλεύω σεζόν. Αλλά εσύ, γιατί τα ξέρεις? Ρε εσύ, φοράς ακόμη την ποδιά του μαγαζιού σου και στο δεξί σου χέρι κρατάς το μπλοκάκι των παραγγελιών αντί για το πορτοφόλι σου. Όχ, έχεις δίκιο. Δεν βλέπω μπροστά μου από την κούραση. Θέλω να μου κάνεις ένα γύρο χοιρινό τούμπανο, να κάτσω στην πλατεία να ηρεμήσω. Σε ποια πλατεία θα πας? Κάτσε εδώ να σε περιποιηθούμε και εμείς σεζόν δουλεύουμε, σε καταλαβαίνω. Κάτσε και στα φέρνω όλα εγώ τώρα. Κάνε tag το συνάδελφό σου που δουλεύει σεζόν και είναι πτώμα. Και αν είναι στη Μύκονο, προσκάλεσέ τον να έρθει στο Strong Rooster στην πλατεία της Άνω Μεράς να τον περιποιηθούμε.